Γεια σας! Καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Δεν είχα σκοπό να κάνω αυτό το βίντεο. Μισό λεπτό κορίτσια, γιατί δεν φαίνεται η μάπα μου. Λοιπόν, δεν είχα σκοπό να κάνω αυτό το βίντεο. Ήθελα να κάνω το βίντεο της Χριστίνας, Christian from North. Το Χριστινάκι λοιπόν μου ζήτησε να κάνω βίντεο tag με τις σειρές που έκανε και σκεφτόμουν να κάνω εκείνο το βίντεο. Αλλά δυστυχώς, Χριστίνα, για σένα δεν μπορώ να απαντήσω σε καμία από τις ερωτήσεις, γιατί δεν βλέπω καθόλου τηλεόραση και καθόλου σειρές και έχω να δω σειρές από το 2006. Και εντάξει ρε παιδί μου, νομίζω ότι είναι αρκετός καιρός και άστο καλύτερα. Τέλος πάντων, σκέφτομαι να γυρίσω στην κοινότητα του ελληνικού YouTube, γιατί ήταν κάτι που μου άρεσε να κάνω και τώρα πλέον που έχω εγκατασταθεί, έτσι, έχω βρει το χώρο μου και αυτά, κατεβάζω διάφορες ιδέες για το πώς θέλω να κάνω τα βίντεο μου και τα λοιπά, τη θεματολογία, και γενικά ρε παιδί μου υπάρχει μια προεργασία, ας το πω, για να ξαναμπω δυναμικά στο χώρο του YouTube. Θα μου πάρει λίγο καιρό βέβαια και δεν σκόπευα μέχρι τότε να κάνω κανένα βίντεο, γιατί δεν ήθελα να κάνω πάλι ένα βίντεο του κόλου. Όμως θα κάνω αυτό το βίντεο του κόλου γιατί θέλω να πω δύο πράγματα απλά. Η Αναστασία από το κανάλι Αναστασίας Wall είπε ότι εγώ είπα σε κάποιο βίντεο μου ότι αν μου έδιναν δωρεάν προϊόντα θα τα δεχόμουν. Δεν θυμάμαι να το είπα αυτό, μπορεί να το έχω πει, αλλά δεν θυμάμαι να το είπα αυτό, και σαν Ελλήνα σας λέω ότι εάν μου έστελναν δωρεάν προϊόντα θα τα δεχόμουν, αλλά δεν θα το ανέφερα. Δηλαδή τι εννοώ, αν κάποιος μου στείλει ένα δώρο δεν θα το επιστρέψω πίσω, αλλά ούτε θα στείλω email για να το ζητήσω, ούτε θα κάτσω να διαπραγματευτώ όρους, ούτε θα στείλω τα στοιχεία μου, ούτε θα το κυνηγήσω. Εάν κάποιος θέλει να μου στείλει κάτι και μου πει «Ελίνα, στείλε μου τη διεύθυνσή σου, θέλω να σου στείλω ένα δώρο», θα πω «Ορίστε, πάρε τη διεύθυνσή μου, στείλε μου το δώρο». Αυτό όμως θα το έκανα μόνο εάν ήταν απλά ένα δώρο. Δηλαδή σε καμία περίπτωση δεν θα δεχόμουν ένα δωρεάν προϊόν για να βγω και να μιλήσω για αυτό εδώ. Ποτέ. Είμαι κάθετη σε αυτό. Στο βίντεο που έκαναν τα κορίτσια έλεγαν διάφορα επιχειρήματα, ότι π.χ. η Κατερίνα είπε ότι ο φαρμακοποιός που παίρνει τόσα ντεπών, να μην μπλέκουμε τα μπούτια μας, μην μπερδεύουμε την μπούτσα με τη βούρτσα. Ο γιατρός που πας, Κατερίνα, μπορεί να του έχουν πάρει το λάπτοπ η Bayer ή η Pfizer, αλλά έχει πάρει ένα πτυχίο ιατρικής και δεν πας για αυτόν γιατί θα σου γράψει φάρμακα, πας γιατί γνωρίζεις ότι σε έχει κάνει καλά. Δηλαδή μην μπερδεύουμε θέματα που είναι σημαντικά, που είναι θέματα υγείας, που για να πάρεις και να ασκήσεις το επάγγελμα της ιατρικής, και δεν θα μιλήσω για τους φαρμακοποιούς γιατί εκεί είσαι εντελώς φάουλ, γιατί εμείς οι φαρμακοποιοί μπορείς να μπεις σε ένα φόρουμ φαρμακοποιών και να δεις οι εταιρείες που έχουν online shops και που στέλνουν σε online φαρμακεία, τι προσφορές κάνουν εκεί και τι προσφορές κάνουν στον κάθε ιδιώτη φαρμακοποιό. Δηλαδή μιλάμε για μια τραγική κατάσταση που όλοι οι φαρμακοποιοί είμαστε εκνευρισμένοι με αυτό το πράγμα, γιατί το έχουν ξεφτυλίσει οι εταιρείες, έχουν βρει τρόπο να διανέμουν τα προϊόντα τους ως φαρμακευτικά, ως κάτι διαφορετικό από απλά καλλινικά. Το έχουν όμως πηδώντας στο ενδιάμεσο τον επιστήμονα, τον φαρμακοποιό, είτε κάνοντας προσφορές online, είτε προσεγγίζοντας beauty bloggers που πολλές φορές δεν ξέρετε πού σας πάνε τα 4. Και δεν λέω τώρα ούτε για την Κατερίνα ούτε για την Αναστασία, μιλάω γενικά για πολλές beauty bloggers που δεν ξέρουν πού πάνε τα 4, δεν γνωρίζουν καν
πώς είναι η επιδερμίδα, από πόσες στιβάδες αποτελείται, πώς γίνεται η απορρόφηση των υλικών μέσα από την επιδερμίδα, τι θα πει υδατοδιαλυτό, τι θα πει λιποδιαλυτό, ποιοι είναι οι παράγοντες που κάνουν ένα κραγιόν να γράφει και ένα κραγιόν να μην γράφει. Γενικά δηλαδή, εμείς οι φαρμακοποιοί είμαστε πάρα πολύ σπασμένοι με αυτό το πράγμα. Και το κέρδος που έχουμε εμείς από αυτές τις εταιρείες είναι ελάχιστο και επιστροφές δεν δέχονται και ζητάνε τοποθετήσεις 5 και 10.000 ευρώ για να σου στείλουν όλα τα προϊόντα τους, ενώ σε online φαρμακεία, σε online sites κάνουν εκπτώσεις 35 και 40% που στον φαρμακοποιό ούτε στον ύπνο τους. Τέλος πάντων, αυτό το θέμα, επειδή το γνωρίζω, επειδή είμαι εκ των έσω και επειδή κανένας δεν πήγε στον καρδιολόγο και του βγάλε το καρδιογράφημα λάθος ή δεν ήξερε πού να βάλει τα ηλεκτρόδια ή κανένας δεν πήγε στον γαστροεντερολόγο και του βάλε αντί για το σωληνάρι στην κολονοσκόπηση του βάλε μια σκούπα, δεν νομίζω ότι κρίνουμε το γιατρό από το λάπτοπ του ή από το αν η εταιρεία του κάνει δώρα και αυτά. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα που υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη διαφθορά, αλλά υπάρχουν επίσης και μερικά κριτήρια που ο καθένας ξέρει και αποφασίζει για το γιατρό του. Το να βγαίνεις, να λες για γιατρούς και είναι λίγο φάουλ. Κατερίνα, εγώ έτσι πιστεύω. Είναι φάουλ. Γιατί ο γιατρός και τα θέματα υγείας είναι ιερά και δεν τα αγγίζουμε. Εκτός κι αν γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά την κατάσταση που δεν νομίζω ότι τη γνωρίζεις, ούτε καν εγώ τη γνωρίζω. Το λίγο που τη γνωρίζω είναι επειδή είμαι φαρμακοποιός και έχω πάρει δόση με γιατρούς. Τέλος πάντων, το βίντεο δεν το είδα ως τέλος, γιατί μία ώρα βίντεο είναι απάλευτο. Ας πούμε, κάνω κι εγώ μεγάλα βίντεο, δεν λέω, αλλά μία ώρα στη σειρά απάλευτο. Τώρα, όσον αφορά αν θα δεχόμουν δωρεάν προϊόντα, το λέω ξανά πεντακάθαρα για να μην παρεξηγηθώ. Θα τα δεχόμουν ως δώρο, όπως δέχομαι ένα δώρο από τον κόμενό μου, από το φίλο μου, από τη μάνα μου. Όχι ως δώρο με προϋπόθεση να το αναφέρω. Απλά. Εάν εσείς θέλετε να το κάνετε, με γεια σας, με χαρά σας. Έχω πει 1000 φορές την άποψή μου πάνω σε αυτό το θέμα. Δεν θα την ξαναπώ. Δεν χρειάζεται να συμφωνείτε μαζί μου. Δεν χρειάζεται ούτε καν να το συζητήσουμε. Και ακόμα και αυτό το θέμα για τους γιατρούς δεν το λέω με μένος προς την Κατερίνα και ούτε θέλω να δημιουργηθεί θέμα από κάτω, διότι δεν με ενδιαφέρει αρκετά το όλο background που υπάρχει με τις Ελληνίδες YouTubers. Το λέω γιατί θέλω να είναι ξεκάθαρο ότι άλλο η δουλειά του γιατρού, άλλο η δουλειά του φαρμακοποιού, άλλο η δουλειά του δικηγόρου που έχει 1002 προσωπικές υποθέσεις, έχει έμυθα πράγματα να κάνει. Οι δουλειές δηλαδή που χρειάζονται πανεπιστημιακή μόρφωση, χρειάζονται άδεια, χρειάζεται να τηρείς κάποιες προϋποθέσεις από τον νόμο, και άλλο το blogging που είναι χόμπι, που δεν χρειάζεται τίποτα άλλο από μια κάμερα και να λες την άποψή σου. Μην μπερδεύουμε την μπούτσα με τη βούρτσα και τα μπλέξουμε τα μπουτια μας.